Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι η Γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε τα updates και τα αγαπημένα του Ιουλίου, μιας και είναι και το τελευταίο βίντεο του μήνα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Για αρχή, για πρώτο update, να πούμε τα αρκετά άσχημα νέα του μήνα. Η Συνοκράσουλα δυστυχώς δεν είναι πλέον μαζί μας, είμαστε μείον ένα είδος στη συλλογή. Θα σας βάλω φωτογραφίες να δείτε. Θεωρώ ότι φταίω ως ένα σημείο, διότι άργησα πάρα πολύ να τη μεταφυτεύσω σε ένα καλύτερο χώμα και να τη βάλω βασικά σε πόν. Θα την έβαζα σε πόν, είναι η αλήθεια. Με αποτέλεσμα να μείνει πάρα πολύ καιρό σε αυτό το κακό χώμα του φυτορίου και έτσι όταν την πότισα κράτησε πάρα πολύ υγρασία το χώμα και η Συνοκράσουλα απλά κυριολεκτικά έλειωσε. Θα δείτε και τη διαδικασία που προσπαθώ να τη σώσω, θα σας βάλω κάτω το βίντεο στην περιγραφή με τις πράσινες δουλειές 2, αν δεν κάνω λάθος. Αλλά δυστυχώς δεν έγινε τίποτα. Την επόμενη μέρα, μετά από 2 μέρες, ήταν απλά ένα λιώμα. Οπότε, ναι, ξεκινάμε με τα άσχημα τις ημέρες του μήνα. Δεύτερο update του μήνα και πρώτο αγαπημένο, ελπίζω να μπορείτε να το δείτε, είναι ο Φίκος ο Τινέκε, ο οποίος, αν θυμάστε, σας είχα πει ότι από τότε που τον φέραμε στο σπίτι πέρυσι, το περασμένο φθινόπωρο, δεν είχε δώσει καμία απολύτως ανάπτυξη και είχε μείνει στάσιμος συγκεκριμένα εδώ. Αυτό που βλέπετε εδώ πέρα είναι η ανάπτυξη αυτού του μήνα. Μέσα σε ένα μήνα έβγαλε 4 καινούργια φύλλα και ετοιμάζεται για ένα 5ο. Το πρώτο, όπως βλέπουμε, είναι πιο μικρό από τα προηγούμενα, αλλά τα επόμενα έχουν πάρα πολύ καλό μέγεθος. Τώρα αυτό είναι έτσι επειδή δεν έχει ακόμα σκληρίνει. Και ήταν πάρα πολύ ωραίο δώρο που αυτόν τον μήνα ξεκίνησε και πήρε τα πάνω του. Και χάρηκα πάρα πολύ που ήταν και ωραίο μέγεθος τα φύλλα και έχουν τόσο ωραία χρώματα. Οπότε για τον Τινέκε ο μήνας πήγε πάρα πολύ καλά. Συνεχίζουμε με update και αγαπημένο του μήνα, το Shangri-La, που δεν ξέρω άμα το καταλαβαίνετε, αλλά από τότε που το μεταφυτεύσαμε απλά τετραπλασιάστηκε και θεωρώ πως έχουν πάρα πολύ καλό μέγεθος τα φύλλα για την απόσταση δηλαδή από το νερό, από το πόν. Και ήταν πάρα πολύ όμορφο γιατί το έχω πάνω στην βιβλιοθήκη και απλά πετάγεται αυτό το vine, αυτή η κλιματσίδα και είναι πάρα πολύ όμορφο και φαντάζομαι καταλαβαίνετε ότι θα το κόψω. Θα κοπεί φύλλο-φύλλο, θα μπουν σε νερό έτσι ώστε να μπορέσω να έχω πολλά περισσότερα φυτά και έτσι ώστε άμα συμβεί κάτι κακό να μπορέσω να σώσω το συγκεκριμένο αρχικό φυτό. Αλλά και γιατί θα ήθελα να έχω μια πιο φουντωτή γλάστρα και γενικά θεωρώ ότι το συγκεκριμένο φυτό, αυτό που έχω εγώ αυτή τη στιγμή, έχει πολύ καλό DNA και θα δώσει πολύ όμορφα φύλλα αργότερα. Βλέπετε αυτή την υπέροχη στριφογυριστή όψη που, όπως έχω ξαναπεί, φαίνεται λίγο αρρωστιάρικη, αλλά στην πραγματικότητα έχει πολύ ιδιαίτερη χάρη. Οπότε πήγε καλά και αυτό. Συνεχίζουμε με το φιλόδendro Lemon Lime, το οποίο δεν φαίνεται τώρα, αλλά έχει πάρα πολύ ωραία ανάπτυξη και αναπτύσσεται και έχουν καλό μέγεθος και τα φύλλα. Κρέμεται επίσης από την βιβλιοθήκη μας και φαίνεται πάρα πολύ όμορφο. Λατρεύω και το χρώμα του, παρόλο που στην πραγματικότητα δεν είναι το έντονο lime που θα έπρεπε να έχει, γιατί δεν έχουμε πάρα πολύ φως στο σπίτι, όπως σας έχω ξαναπεί. Αυτό το φύλλο ήταν πάντοτε έτσι, σιγά σιγά θα ολοκληρώσει τον κύκλο του και τώρα εδώ πέρα βρήκα ένα το οποίο έχει ολοκληρώσει τον κύκλο του. Δείτε τι όμορφο που είναι, παρόλο που δεν είναι ένα ζωντανό φύλλο πλέον. Πρέπει οπωσδήποτε να του βρω ένα κασπό και να πάει στην τελική του θέση, γιατί αυτό το χώμα είναι μια ιδέα. Δυσκολεύομαι πάρα πολύ λόγω του χρώματος, δεν μπορώ να βρω κάτι που να του ταιριάζει και δεν μπορώ να αποφασίσω πώς ακριβώς θέλω να φαίνεται το συγκεκριμένο φυτό.
Οπότε ναι, γι' αυτό μου έχει πάρει τόσο πολύ χρόνο, αλλά πιστεύω ότι μέσα στις επόμενες εβδομάδες θα καταφέρω και θα βρω κάτι κατάλληλο και θα τον μεταφέρουμε στην τελική του θέση, γιατί θα συνεχίσουμε να έχουμε πράσινες δουλειές αρκετές φορές μέσα στο καλοκαίρι. Και τώρα θα συνεχίσουμε εδώ πέρα με το Epipremnum Global Green. Από την επόμενη μέρα, αφού του έφερα το φυτό στο σπίτι, συνειδητοποίησα ότι έχει τετράνυχο. Έχει δηλαδή άκαρη και πιο συγκεκριμένα έχει πανόνυχους ούλμη. Το ξέρω γιατί ασχολήθηκα κάπως με τα άκαρη στην σχολεία, αλλά και γιατί φαίνεται. Ο συγκεκριμένος τετράνυχος είναι κόκκινος, είναι λίγο μεγαλύτερος από άλλους, οπότε φαίνεται αρκετά εύκολα, εκτός πια αν έχετε κάποιο πρόβλημα με την όρασή σας. Θα σας βάλω και βίντεο να δείτε που έχω εγώ τραβήξει, που φαίνεται. Και τώρα, να, δεν περπατάνε! Τώρα δεν περπατάνε πλέον. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι το φυτό έχει μείνει πολύ στην απομόνωση, είναι συγκεκριμένα μόνιμο στο πάτωμα, δεν το κουμπάει τίποτα και κανένα, και να σας πω ότι όλο θα πάνε καλά. Γενικά εγώ δεν τρομάζω ιδιαίτερα με τον τετράνυχο και με τα άκαρη, γιατί θεωρώ ότι είναι πιο εύκολο να τα καταπολεμήσουμε σε σχέση με άλλα προβλήματα, όπως είναι με κάποια συγκεκριμένα έντομα. Εγώ τι κάνω για το συγκεκριμένο φυτό? Ντους. Κάθε φορά που το φυτό πρέπει να ποτιστεί, μπαίνει στο μπάνιο, κάνω ντους με πίεση και από την πάνω πλευρά και από την κάτω πλευρά των φύλων, γιατί συνήθως από την κάτω πλευρά θα είναι ο πανόνυχος. Και θεωρητικά, επειδή γενικά τα άκαρη δεν αντέχουν την υψηλή υγρασία, αρχίζουν σιγά σιγά και χάνονται και ξεπλένονται σίγουρα, αλλά και δυσκολεύονται κάπως να ολοκληρώσουν τον βιολογικό τους κύκλο. Αυτός είναι και ο λόγος που συνήθως τα άκαρη εμφανίζονται, κάνουν μια πολύ απότομη εμφάνιση το καλοκαίρι, λόγω της ξηρασίας. Γενικά, έχει μειωθεί το πρόβλημα αρκετά σε σχέση με αυτό που ήταν πριν από ένα μήνα, αν δεν κάνω λάθος. Οπότε νομίζω ότι και μόλις τον μεταφέρω σε πον και βρει την τελική του θέση, όπου το πον κρατάει λίγο περισσότερη υγρασία κτλ., θα απαλλαχθώ τελείως από αυτό το πρόβλημα. Και απλά προσέχω πάρα πολύ να μην ακουμπήσει κάποιο άλλο φυτό, και τώρα, ας πούμε, που θα τον κατεβάσω κάτω, θα σκουπίσω την επιφάνεια με υγρό μαντιλάκι με ινόπνευμα. Αυτά λοιπόν, απλά ένα update. Παρ' όλα αυτά είναι πάρα πολύ ωραίο φυτό. Και δείτε τι όμορφα σχέδια που έχει επάνω. Και επίσης έχει μεγαλώσει κιόλας, έτσι. Ίσως το πάτωμα του κάνει καλό εν τέλει. Και για το τέλος σας άφησα την οξαλίδα, η οποία τώρα έχει κλείσει δυστυχώς, επειδή αρχίζει να ανοιχτώνει, δεν είναι ανοιχτή να τη δείτε καλύτερα. Για αρχή βλέπετε πόσα πολλά έχει πετάξει και έχει πάρα πολύ όμορφη όψη επάνω στη βιβλιοθήκη. Αλλά το κυριότερο είναι ότι πέταξε και άνθος, το οποίο δυστυχώς δεν είναι ανοιχτό αυτή τη στιγμή, έχει ολοκληρωθεί η ζωή του. Θα σας το βάλω φωτογραφία όμως να το δείτε, γιατί απλά ξύπνησε ένα πρωί και είχε πετάξει το λουλουδάκι. Το θέμα είναι ότι πλέον ξέρουμε ακριβώς ποια ποικιλία είναι, οπότε έχετε μπροστά σας βασικά την Oxalis triangularis Mitske. Και ο λόγος που ξέρουμε είναι γιατί συγκεκριμένα η Mitske έχει αυτό το βουργουνδί κόκκινο χρώμα, μοβ, ματζέντα, όπως θέλετε πείτε το, στα φύλλα, και τα λουλουδάκια έχουν ένα πολύ πολύ απαλό λιλά χρώμα. Δεν θυμάμαι άμα το έχω ξαναπεί, αλλά γενικά για να βρούμε ακριβώς για ποιο φυτό μιλάμε, συνήθως σχεδόν πάντα κοιτάμε το άνθος. Το άνθος είναι αυτό που ξεχωρίζει τα φυτά. Οπότε και ένα πολύ φουντωτό φυτό και λουλουδάκι, και ξέρουμε πλέον και τι ακριβώς φυτό έχουμε μπροστά μας. Αυτά λοιπόν για τον Ιούλιο. Περνάει λίγο γρήγορα ο καιρός, νομίζω,
Να σας πω ότι εγώ είμαι εντάξει με την ανάπτυξη και με το οτιδήποτε έχει γίνει μέσα σε αυτόν τον μήνα. Σας προτείνω σίγουρα να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο, γιατί θα έρθουν και άλλες πράσινες δουλειές αργότερα και ετοιμάζω για κάποιες αγορές που θα ήθελα έτσι να δείτε. Αυτά λοιπόν από εμένα. Είμαι η Χαρά και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!